Και με αφορμή τα γεγονότα που συμβαίνουν τις τελευταίες μέρες. Το Λαζαράμος TV δεν θα μπορούσε να απουσιάζει από αυτά. Και αναφέρομαι στο θέμα το οποίο απασχολεί τις μέρες μας σε όλο τον κόσμο, είναι την απόδραση του κακοποιού. Απόδραση εισαγωγικά, καθώς ο άνθρωπος θεωρώ πως παρέτεινε την άδειά του, διότι αυτές τις μέρες έχει εκπτώσεις και θέλει να κάνει κάποια ψώνια καημένος, επειδή δεν του δίνεται αυτή η δυνατότητα μέσω της φυλακής. Και την αμοιβή που δίνει ο Πρωθυπουργός για να συλλάβουμε αυτόν τον κακοποιό. Λοιπόν, βάζοντας τα κάτω, λοιπόν, κύριε Πρωθυπουργέ, έχω μια καλύτερη πρόταση για να δαπανηθούν αυτά τα λεφτά. Έχω μια καλύτερη πρόταση. Τα έβαλα κάτω, τα υπολόγισα, έκανα τους υπολογισμούς μου, διέρεσα, πρόσθεσα, αφαίρεσα και πιστεύω ότι η καλύτερη επένδυση για αυτά τα λεφτά είναι ο Κώστας Μήτρογλου. Είναι ο Κώστας Μήτρογλου. Γιατί? Γιατί έχει 22 γκολ φέτος στην πλάτη του. Γιατί είναι μικρότερος από τον κακοποιό, έχει μέλλον μπροστά του. Μια επένδυση για το μέλλον. Και είναι και εθνικός ήρωας. Οδήγησε τη χώρα μας στο Μουντιάλ. Τι καλύτερο από τον Κωστάκη Μήτρογλου να δαπανηθούν αυτά τα χρήματα. Τι καλύτερο από τον Κωστάκη Μήτρογλου. Τι καλύτερο από τον Κωστάκη Μήτρογλου. Τι καλύτερο. Και για να σοβαρευτούμε λίγο, θα ήταν προτιμότερο, κύριε Πρωθυπουργέ, να μην προκαλείτε με αυτά τα αστρονομικά ποσά, διότι στις μέρες μας ο απλός λαός τραβάει πολλά. Φτώχεια, ανεργία, ρατσισμός, είναι μεγάλα προβλήματα αυτά, στα οποία ρίχνεται στάχτη στα μάτια μας με το θέμα που προβάλλεται αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν θα βρεθεί κάποιος να συλλάβει αυτόν τον άνθρωπο με 4 εκατομμύρια ευρώ. Αλλά με λιγότερα χρήματα από αυτά θα μπορούσαν να δαπανηθούν σε καλύτερα συστήματα ασφαλείας. Θα μπορούσαν να χορηγηθούν σε άτομα τα οποία αυτή τη στιγμή δεν έχουν στον ήλιο μοίρα. Με συγχωρείτε που μιλάω έτσι. Και δεν είναι καλό γενικά να προκαλείται με τέτοια ποσά, τα οποία αυτά τα ποσά τα έχει καταβάλει ο ελληνικός λαός. Ο απλός λαός. Και ο άνθρωπος πληρώνει φόρους προς το κράτος. Θα ήταν καλό να μην προκαλείτε. Γίνεστε απίστευτα προκλητικός και είναι γελίο αυτό που συμβαίνει στις μέρες μας. Δεν μπόρεσαν εξειδικευμένα άτομα να το σταματήσουν και θεωρείτε ότι ένας απλός άνθρωπος θα μπορέσει να το σταματήσει. Να είστε λίγο πιο προσεκτικός στα λόγια σας, να μην προκαλείτε τον κόσμο, να κάνετε πράγματα ουσιώδη πράγματα και όχι τέτοια. Και στο κάτω-κάτω, ο Κωστάκης ο Μήτρογλου το παστελώνει κιόλας, κύριε Πρωθυπουργέ. Το παστελώνει. Γιατί να δαπανηθούν αυτά τα χρήματα για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί να κάνει ούτε καν κοντρόλ. Σοβαρευτείτε λίγο και γίνετε πιο σωστοί. Και είναι ένα μήνυμα ενόψει εκλογών που πολλοί θα τάξουν πολλά. Δεν θέλουμε τέτοια πράγματα. Θέλουμε την ησυχία μας και θέλουμε ένα καλύτερο αύριο. Για μας, για τους επόμενους και όχι πολλά λεφτά. Απλά να μπορούμε να ζήσουμε με ένα χαμόγελο και με την υγεία μας. Αυτό πρέπει να καταλάβετε.